Γεια, σήμερα θα κάνουμε το house tour part 2. Θα μπούμε μέσα. Επίσης να σας πω ότι μας έφεραν παιχνίδια. Εδώ ο κύριος, πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε να μπούμε μέσα. Αυτή τη στιγμή που περιμένατε όλοι. Μπαίνουμε. Μπήκαμε. Εδώ πέρα έχει πάρα πολλά πράγματα. Θα τα δείξουμε όλα αναλυτικά. Εδώ είναι η τηλεόραση 100 στάρα, air condition. Εδώ είναι ο καναπές στο σαλόνι που θα θαόμαστε και γαράζουμε. Εδώ είναι η μεγάλη κουζίνα μας. Να σας δείξω το καλύτερο κιόλας. Εδώ μας τα έχει όλα, τσάι, τα πάντα. Μας έχει επίσης πατατάκια και popcorn, πολλές παγωκιστές. Εδώ κοιμάμαι εγώ. Δείτε πόσο ωραίο είναι. Είναι το καλύτερο Airbnb που έχουμε πάει. Και θα σας δείξω τώρα και το μπάνιο. Να το μπάνιο. Εδώ έχει τον αεροχήτη, η τουαλέτα μας. Εδώ αν προσέξετε έχει πάρα πολλά τέτοια. Δείτε τη γιγάντια ντουζιέρα. Εδώ πάρα πολλά μέσα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, εδώ που σας έδειξα πριν. Πάμε στο πάνω τώρα, θα σας το δείξω. Εδώ έχει πάρα πολλές ωραίες σκάλες. Εδώ είναι πάρα πολλά. Δείτε, έχει, εδώ είναι το κρεβάτι, θα σας δείξω. Και εδώ έχει πάρα πολλά LED από κάτω, που είναι... Έχει μια τηλεόραση εδώ πάνω, το ξέρω είναι λίγο παράξενο, και ένα air condition. Σας το λέω να έρθετε εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ ωραία, θα περάσετε πάρα πολύ ωραία με τις οικογένειάς σας και μόνοι σας. Ωραία, θα βγούμε τώρα, θα σας αφήνω λίγο να το ευχαριστηθείτε. Τέλος το house tour 2 και πάμε να φύγουμε. Αν σας άρεσε γράψτε στα σχόλια. Γεια!